Ήρεμη προειδοποίηση. 5 σημάδια που εμφανίζονται ένα χρόνο πριν το τέλος της ζωής. Έχει κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο αρχίσει να παρουσιάζει ανεπαίσθητες αλλά ανησυχητικές αλλαγές τον τελευταίο χρόνο. Πολλοί πιστεύουν ότι ο θάνατος σε μεγάλη ηλικία συμβαίνει ξαφνικά. Όμως στην πραγματικότητα το σώμα συχνά στέλνει διακριτικές προειδοποιήσεις μήνες και κάποιες φορές ακόμη και έναν ολόκληρο χρόνο πριν η ζωή φτάσει στο τελικό της στάδιο. Το δύσκολο είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αναγνωρίζουν αυτά τα σημάδια, επειδή στην αρχή φαίνονται ασήμαντα. Συνήθως μόνο εκ των υστέρων, όταν οι οικογένειες κοιτούν πίσω, συνειδητοποιούν ότι οι ενδείξεις υπήρχαν από την αρχή, αλλά μέχρι τότε είναι πολύ αργά για να προετοιμαστούν, πολύ αργά για να δημιουργήσουν εκείνες τις τελευταίες στιγμές που πραγματικά έχουν σημασία. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για 5 βασικά σημάδια που εμφανίζονται συχνά έναν χρόνο πριν φύγει ένα ηλικιωμένο άτομο. Μερικά από αυτά μπορεί να είναι πράγματα που έχετε ήδη προσέξει, αλλά τα αποδώσατε απλώς στη φυσιολογική φθορά της ηλικίας. Άλλα μπορεί να μοιάζουν μικρές αλλαγές, αλλά στην πραγματικότητα υποδηλώνουν τη σταδιακή εξασθένηση του οργανισμού. Η έγκαιρη αναγνώριση αυτών των σημάτων σας δίνει τη δυνατότητα να προσφέρετε καλύτερη φροντίδα, να ζήσετε ουσιαστικές στιγμές μαζί τους και πάνω απ' όλα να διασφαλίσετε ότι το τελικό στάδιο της ζωής του αγαπημένου σας ανθρώπου θα είναι γεμάτο άνεση, αξιοπρέπεια και γαλήνη. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος, γιατί αυτά τα 5 σημάδια μπορούν πραγματικά να σας βοηθήσουν να προετοιμαστείτε όχι μόνο πρακτικά, αλλά και συναισθηματικά για όσα έρχονται. Όταν αντιληφθείτε τι πραγματικά συμβαίνει, δεν θα βρεθείτε απροετοίμαστοι. Θα μπορέσετε να αξιοποιήσετε στο έπακρο τον χρόνο που απομένει με όσους αγαπάτε. Τώρα, ας ξεκινήσουμε. Αριθμός 1. Σημαντική απώλεια βάρους. Ένα από τα πιο πρώιμα και πιο ενδεικτικά σημάδια ότι ένα άτομο μπορεί να πλησιάζει το τελευταίο έτος της ζωής του είναι η ακούσια απώλεια βάρους. Στην αρχή μπορεί να δείχνει κάτι ασήμαντο, μια ζώνη που ξαφνικά χρειάζεται να σφίξει περισσότερο, ρούχα που φαίνονται πιο φαρδιά ή μια κάποτε καλή όρεξη που αρχίζει να εξασθενεί. Πολλές οικογένειες το θεωρούν απλώς μέρος της γύρανσης, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι η απώλεια βάρους χωρίς προσπάθεια σπάνια αποτελεί καλό σημάδι. Συχνά σημαίνει ότι το σώμα δεν απορροφά πια αποτελεσματικά τα θρεπτικά συστατικά. Η μυϊκή μάζα μειώνεται και τα βασικά συστήματα λειτουργίας του οργανισμού επιβραδύνονται. Η γύρανση φυσικά προκαλεί κάποια απώλεια μειών, αλλά όταν η αλλαγή γίνεται γρήγορα, είναι ένδειξη
ότι κάτι βαθύτερο συμβαίνει. Το σώμα μπορεί να δυσκολεύεται να χωνέψει σωστά την τροφή ή το άτομο μπορεί να μην μπορεί πλέον να επεξεργαστεί την πρωτεΐνη όπως παλιά, κάτι που οδηγεί σε απώλεια μυϊκής μάζας. Αυτή η απώλεια δύναμης δεν κάνει μόνο τη μετακίνηση πιο δύσκολη. Αυξάνει τον κίνδυνο πτώσεων, αποδυναμώνει το ανοσοποιητικό σύστημα και καθιστά το άτομο πιο ευάλωτο σε λοιμώξεις. Ένας άλλος βασικός λόγος για την απώλεια βάρους στο τελευταίο έτος της ζωής είναι οι αλλαγές στην όρεξη. Πολλοί ηλικιωμένοι απλώς δεν πεινούν όπως παλιά. Η αίσθηση της γεύσης εξασθενεί. Το φαγητό δεν τους φαίνεται πια ευχάριστο και μπορεί να αρχίσουν να παραλείπουν γεύματα ή να τρώνε πολύ μικρότερες ποσότητες. Αυτή η αλλαγή δεν είναι θέμα γούστου. Είναι μια φυσιολογική αντίδραση του οργανισμού. Το σώμα, αντιλαμβανόμενο ότι επιβραδύνει, δεν στέλνει πλέον συχνά σήματα πείνας στον εγκέφαλο. Το αποτέλεσμα, λιγότερη ενέργεια, λιγότερη δύναμη και μια σταδιακή επιδείνωση της συνολικής υγείας. Φυσικά, σημαντικό ρόλο παίζουν και οι υποκείμενες ιατρικές παθήσεις. Η ακούσια απώλεια βάρους είναι συχνό σύμπτωμα χρόνιων ασθενειών, όπως ο καρκίνος, η καρδιακή ανεπάρκεια ή η νεφρική νόσος, καταστάσεις που συχνά εξελίσσονται για πολύ καιρό πριν εμφανιστούν πιο εμφανή συμπτώματα. Ακόμη και η κατάθλιψη ή η γνωστική εξασθένηση μπορούν να οδηγήσουν σε μειωμένη πρόσληψη τροφής, δημιουργώντας μια καθοδική πορεία όπου το σώμα απλώς δεν λαμβάνει πια αρκετό καύσιμο για να διατηρηθεί. Πολλές οικογένειες προσπαθούν να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα ενθαρρύνοντας τον αγαπημένο τους να φάει περισσότερο, προσφέροντας αγαπημένα φαγητά ή προσθέτοντας πρωτεϊνικά ροφήματα. Ωστόσο, αν το βάρος συνεχίζει να μειώνεται παρά αυτές τις προσπάθειες, είναι σημαντικό να καταλάβετε ότι το ζήτημα δεν αφορά μόνο τη διατροφή. Είναι το σώμα που προετοιμάζεται για μια βαθύτερη μετάβαση. Σε αυτό το στάδιο, η πίεση για μεγάλα γεύματα όχι μόνο δεν βοηθά, αλλά μπορεί και να κουράζει περισσότερο. Η έμφαση στην άνεση, σε εύκολα στην κατανάλωση φαγητά και στην επαρκή ενυδάτωση μπορεί να κάνει πολύ μεγαλύτερη διαφορά στη συνολική ποιότητα ζωής. Αν παρατηρήσετε σημαντική απώλεια βάρους σε ένα ηλικιωμένο αγαπημένο πρόσωπο, ειδικά αν τρώει λιγότερο, νιώθει πιο αδύναμο ή δυσκολεύεται να παραμείνει δραστήριο, είναι η στιγμή να δώσετε πραγματική προσοχή. Δεν πρόκειται απλώς για την εμφάνιση. Είναι το σώμα που προσπαθεί να επικοινωνήσει κάτι και η κατανόηση αυτού του μηνύματος από νωρίς μπορεί να σας βοηθήσει να προετοιμαστείτε για το δρόμο που ακολουθεί με καθαρότητα, συμπόνια και την ικανότητα να κάνετε κάθε στιγμή που απομένει πραγματικά σημαντική. Αριθμός 2. Ακραία κόπωση και αδυναμία. 1.
από τις πιο εμφανείς αλλαγές των χρόνων που προηγείται του τέλους της ζωής είναι μία βαθιά, επίμονη κόπωση που δεν φεύγει με την ξεκούραση. Δεν είναι απλώς το να νιώθεις λίγο κουρασμένος μετά από μία κουραστική μέρα. Είναι μία απέραντη εξάντληση που κάνει ακόμη και τις πιο απλές εργασίες να φαίνονται συντριπτικές. Το να σηκωθείς από το κρεβάτι γίνεται πρόκληση. Το να διασχίσεις το δωμάτιο απαιτεί προσπάθεια και δραστηριότητες που κάποτε ήταν ρουτίνα, όπως το μαγείρεμα, το ντύσιμο ή ακόμη και μία συζήτηση, αρχίζουν να μοιάζουν υπερβολικά εξαντλητικές. Αυτό δεν είναι απλώς αποτέλεσμα της γύρανσης. Είναι ένα σημάδι ότι το σώμα προσπαθεί να συντηρήσει την εναπομείνασα ενέργειά του. Καθώς η λειτουργία των οργάνων επιβραδύνεται, το σώμα αρχίζει να ιεραρχεί τι είναι πραγματικά απαραίτητο. Η καρδιά δεν αντλεί πια τόσο αποτελεσματικά. Η κυκλοφορία εξασθενεί και οι μύες δεν λαμβάνουν το ίδιο επίπεδο οξυγόνου που λάμβαναν κάποτε. Γι' αυτό πολλοί ηλικιωμένοι στους τελευταίους μήνες της ζωής τους νιώθουν αδύναμοι, ασταθείς και αδυνατούν να διατηρήσουν το επίπεδο δραστηριότητας που κάποτε απολάμβαναν. Ένας ακόμη βασικός παράγοντας είναι η επιβράδυνση του μεταβολισμού. Το σώμα είναι σχεδιασμένο να παράγει και να χρησιμοποιεί ενέργεια, όμως καθώς προετοιμάζεται για την τελική του φάση, αυτή η ενέργεια ανακατευθύνεται. Αντί να τροφοδοτεί την κίνηση, το σώμα στρέφεται στη διατήρηση. Γι' αυτό κάποιο άτομο σε παρακμή μπορεί να αρχίσει να κοιμάται περισσότερο, να χρειάζεται μεγαλύτερους ύπνους κατά τη διάρκεια της ημέρας και να δυσκολεύεται να μείνει ξύπνιο για πολλή ώρα. Μερικοί μπορεί ακόμη και να βιώσουν ξαφνικές πτώσεις ενέργειας, να φαίνονται καλά τη μία στιγμή και εντελώς εξαντλημένοι την επόμενη. Όμως, ίσως το πιο δύσκολο κομμάτι αυτής της διαδικασίας είναι ο συναισθηματικός αντίκτυπος της κόπωσης. Πολλοί ηλικιωμένοι που κάποτε ήταν περήφανοι για την ανεξαρτησία τους αρχίζουν να νιώθουν απογοήτευση ή ακόμη και αμηχανία επειδή δεν μπορούν πια να κάνουν ό,τι έκαναν παλιά. Μπορεί να αποσυρθούν από συζητήσεις, να αποφύγουν κοινωνικές επαφές ή να σταματήσουν να ασχολούνται με τα χόμπι τους, όχι επειδή δεν τους ενδιαφέρουν,